Αφού μου λες το αυτό. Α, να ήρθε χρώμα. Πιο ωραίο χρώμα. Έλα, άστο να δούμε. Κάτσε δε. Για πάτα να βγαίνει. Ναι. Και ήρθε χρώμα. Είδες αυτό το κόκκινο που... Πατατάκια, τσιπς, πατατάκια. Τώρα δε. Τώρα που δεν κάνει τράκα αυτό, μόνο που φεύγει το στρογγυλό, Να το δούμε, δεν κάνει τράκα αυτό. Τα έχουν βγάλει αυτά τόσες φορές. Ναι, αλλά δεν είναι στολισμένα έτσι, ρε Άγγελε. Κάθε χρόνο είναι αλλιώς. Δεν ήταν το πιτόγυρο. Για να δούμε ευκαιρία, παιδιά. Αν δείτε τη μία που λείπει, κάτι που τρώμε με τα δάχτυλα. Γιώργο, παϊδάκι. Κώστας. Το κινέζικο, Μανώλη. Και εσύ κινέζικο, Γιάννη. Κινέζικο. Δημήτρη, τι λες εσύ? Συμφωνώ με την ομάδα. Πάμε στο κινέζικο. Αν το κινέζικο λοιπόν είναι η απάντηση μοναδική που δεν έχουμε βρει, συγχαρητήρια. Αλλιώς, στους απέναντι. Κινέζικο. Εκεί τρώμε με τα chopsticks, οπότε δεν το απαντήσαμε με τα δάχτυλα. Για να δούμε, στο νούμερο 6, τι ήτανε? Το μέλι. Βάζω το δάχτυλο στο μέλι που λέμε. Λίγο δύσκολο να το σκεφτούμε. Παρ' όλα αυτά, 130 πόντους έχουν τα παιδιά, 215 πήραν προβάδισμα οι εκατοστάριδες. Καθούμε, έχουμε ωραίο ντέρμπι απόψε, πολύ ωραίο ντέρμπι και όλα θα κρυφτούν στον τελευταίο γύρο. Η ηλεκτρική βαθμολογία θα έρθει ο ψηλός ο Γιώργος και ο ψηλός ο Πάπης. Είμαστε φυσικά όλοι εδώ. Με καινούριες ομάδες. 10 καινούριες φίλους. Κάθε απόγευμα μαζί. Για να ξεκινήσουμε. Όχι, πάμε, γελάς. Πήγαμε. Πάντα σοβαρός. Μουτράκια. Δεν κάνει τίποτα, Άγγελε. Εσύ τώρα τι έπαθε? Λοιπόν, πώς θα τα δεις τώρα, τι έχουν κάνει? Πώς θα το δεις τώρα, αν τα...